Γεια σου Τζολί. Γεια σου Μάρινα. Σίγουρα οι περισσότεροι πελάτες αναρωτιούνται πώς βγαίνει ένα κόστος για το εκάστοτε έργο. Θέλεις να μας εξηγήσεις λίγο πώς λειτουργεί όλο αυτό? Ναι, Οπότε όταν αναλαμβάνουμε για παράδειγμα ένα ProCAD, αυτό το οποίο συμπεριλαμβάνεται στην τιμή είναι η εργασία, είναι τα ίδια τα υλικά, τα οποία κυμαίνονται ανάλογα με την ποιότητα την οποία επιλέγει ο πελάτης και επίσης έχει να κάνει και με την όποια εγγύηση εμείς θα δώσουμε. Δίνουμε πάντα εγγύηση σε αυτό το οποίο κάνουμε, αλλά έχει να κάνει με πάρα πολλά πράγματα. Αν για παράδειγμα ο πελάτης έχει αποφασίσει να πάρει κάποιας χαμηλής ποιότητας υλικά για να έχει χαμηλότερο κόστος, θα δώσουμε την ανάλογη εγγύηση στο έργο. Από εκεί και πέρα θέλουμε να φροντίσουμε ότι θα γίνει γρήγορα, οπότε άμα ο πελάτης θέλει να γίνει ακόμα πιο γρήγορα, θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε περισσότερα χέρια. Επίσης έχει να κάνει με το πόσο μακριά βρίσκεται το έργο σε σχέση με την Αθήνα που είναι η έδρα μας. Γιατί αναλαμβάνουμε γενικά και πιο απομακρυσμένες περιοχές, όπως είναι για παράδειγμα η Λιβαδιά, Ναύπλιο. Έχουμε αναλάβει και σε άλλα σημεία, οπότε αυτό έχει μια παραπάνω αύξηση στο κόστος. Ωστόσο προσπαθούμε να το έχουμε όσο πιο πραγματικό γίνεται και να είναι λίγο και με τα δεδομένα της εποχής στην οποία ζούμε αυτή τη στιγμή. Τέλεια, σε ευχαριστώ πάρα πολύ τα δεδομένα. Παρακαλώ.